Και η ευκαιρία, ο Αποέλ ανακτά την κατοχή με τον Μέιερ να δίνει τώρα για τον Λισάνδρου. Μάιερ. Μες στην περιοχή παλιά, Μασούρας για τον Γιόβετιτς, δεν καταφέρει να βρει τον Σεμέδο. Λισάνδρου. Ψυχραιμία σήκωσε για τον Κατιρτζή. Παλιά για τον Εβάντρο Κώστα. Θα το επιχειρήσει το σούτ αριστερό, θα δεχτεί το μπλοκ από τον Λισάνδρου. Έβαλε τις φορές 2 και 3 φορές τους παίκτες για να κάνουν σωστές μεταγιώσεις και να βγαίνουν τα μαρκαρίσματα, κάτι που δεν έγινε. Βρίσκει ο Χαραλάμπου στην περιοχή, θέλει να ξεμαρκαριστεί και αυτό θα δώσει την ευκαιρία στον Μαϊόλη γυρίζοντας από τον Ανακότ. Λισάνδρου για Κατιρτζή. Πρώτων λεπτών όταν επιχείρησε με να βγει γρήγορα μπροστά, αλλά παίζοντας κάθετο στρωτό ποδόσφαιρο, ενώ από το δεκάλεπτο και μετά βλέπουμε ότι ανάμεσα σε δύο παρολίγο να χάσει την μπάλα. Κατιρτζής θα δώσει πίσω. Λισάνδρου, Κατιρτζής, Μάιερ. Λισάνδρου, Μάιερ. Θα χάσει την μπάλα από τον Μαϊόλη. Λισάνδρου βρήκε τον Μαρκίνιος όμως του παιχνιδιού. Εδώ βλέπουμε σε επανάληψη την τελευταία φάση. Ο Λισάνδρου ήταν αυτός ο οποίος έκανε την καθοριστική παρέμβαση με την κεφαλιά και παραχώρησε το κόρνερ. Κατέχονται η μία την άλλη στις δύο περιοχές. Έχασε χωρίς φάουλ. Εβάντρο, ανάμεσα σε δύο θα χάσει την μπάλα. Ο οποίος μπαίνει στην περιοχή από διαγώνια θέση, κάνει το γύρισμα, βάζει το χέρι ο Περέρα. Νέα προσπάθεια από τον Λοΐζου. Ο Στεπίνσκι. Το ημίχρονο του ντέρμπι θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Στεπίνσκι διεκδίκησε την μπάλα, πήρε την κεφαλιά από τον Λισάνδρου. Ράκοβιτς προωθεί για τον Νεοφίτου. Στεπίνσκι. Βρίσκει χώρο, θα εξαπολύσει το σούτ, θα δεχτεί μπλοκ, είναι εμφανές.